Λοιπόν, ακούσαμε το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, το Σάββατο συγκεκριμένα, για τον αδόκητο χαμό ενός παλικαριού, ο οποίος εργαζόταν ως ηχολήπτης, ο Γιάννης Αρτόπουλος, θα πω το όνομά του. Έχασε τη ζωή το Γιάννης οδηγώντας από την Κατερίνη προς την Πρέβεζα, ακολουθώντας το ασφικτικό πρόγραμμα της περιοδείας στην οποία δούλευε. Έχω μπροστά μου μια ανακοίνωση της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Θεάματος Ακροάματος. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο Γιάννης Αρτόπουλος, ήταν ηχολήπτης και συνεργαζόταν με έναν πάρα πολύ γνωστό καλλιτέχνη. Ακολουθούσαν λοιπόν το πρόγραμμα, ένα ασφικτικό πρόγραμμα, όπως μας καταδεικνύει εδώ στην ανακοίνωσή της η Ομοσπονδία Θεάματος Ακροάματος, των περιοδιών. Προσπάθησε λοιπόν να φύγει σε μια δύσκολη ώρα, κουρασμένος προφανώς, από το ένα σημείο να μεταβεί στο άλλο, γιατί ακολουθούσε συναυλία σε άλλη πόλη της Ελλάδος. Εδώ η Ομοσπονδία λοιπόν γράφει ότι δεν ήταν ένα απλό τροχαίο, ήταν ένα εργατικό δυστύχημα, μια προδιαγεγραμμένη τραγωδία. Γιατί όλοι γνωρίζουμε τις συνθήκες ακραίας κόπωσης στις οποίες δουλεύουν οι τεχνικοί στα θέατρα και τις ζωντανές οπτικοακουστικές εκδηλώσεις. Να πούμε ότι χθες υπήρχε 3ωρη στάση εργασίας για όλες τις ζωντανές εκδηλώσεις και παραστάσεις, την ώρα που έγινε και η ιδέα του άτυχου παλικαριού, από τις 4 το απόγευμα στις 7. Και σήμερα το πρωί βεβαίως υπάρχει μια συγκέντρωση έξω από το Υπουργείο Εργασίας όλων των ανθρώπων που εργάζονται στο θέαμα και το ακρόαμα. Σε όλες τις εκδηλώσεις που εμείς αγαπάμε να παρακολουθούμε, ξεχνάμε όμως καμιά φορά ότι δουλεύουν σε εξαντλητικές συνθήκες άνθρωποι όλων των ειδικοτήτων. Στη τηλεφωνική μας γραμμή καλωσορίζω τον κύριο Κωνσταντίνο Κεχαγιόγλου, είναι ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Θεάματος και Ακροάματος. Πολλές φορές έχουμε αναδείξει τα ζητήματα που προβληματίζουν τον κλάδο σας. Κύριε Κεχαγιόγλου, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Είμαστε πάντα εδώ και ξέρουμε ότι είστε οι εργάτες, οι πραγματικοί εργάτες, έτσι. Όλοι γνωρίζουν δηλαδή τον καλλιτέχνη, αυτόν ο οποίος θα δώσει την συναυλία ή κάποιες θεατρικές παραστάσεις, τους ηθοποιούς. Να σταθούμε λίγο και στους ανθρώπους όμως που δουλεύουν στο παρασκήνιο και προετοιμάζουν μια τέτοια εκδήλωση. Ναι. 30 χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά, 30 χρόνια αντιμετωπίζουμε τα ίδια ζητήματα και βλέπουμε να χειροτερεύει η κατάσταση στις εργασιακές συνθήκες. Αντί να συγκλίνουμε με τις χώρες της Ευρώπης, αποκλίνουμε στα εργασιακά, στους κανόνες υγείας και ασφάλειας, τα ωράρια. 30 χρόνια λοιπόν που κάνω αυτή τη δουλειά, ακούμε συνέχεια την ίδια ιστορία. Δεν φτάνει το budget για εκτός έδρας, δεν φτάνει το budget για ξενοδοχείο, δεν φτάνει το budget για να ξεκουραστούμε. Οι άνθρωποι λοιπόν, οι τεχνικοί, οι οποίοι λειτουργούν σε μία συναυλία, οι ίδιοι άνθρωποι θα φορτώσουν το φορτηγό από την αποθήκη με τον εξοπλισμό, θα το ξεφορτώσουν, θα τον στήσουν, θα παίξουν, θα σβήσουν τα φώτα, θα φύγει ο κόσμος, θα μαζέψουν για να πάνε στην επόμενη πόλη, να ετοιμάσουν την επόμενη παρουσίαση, την επόμενη παράσταση. Αυτά τα ασφικτικά προγράμματα πολλές φορές έχουν φέρει εργατικά ατυχήματα. Το Σάββατο είχαμε ένα δυστύχημα, ένα τραγικό γεγονός. Αυτό έχει συγκλονίσει όλους τους εργαζόμενους, διότι όλοι έχουμε βρεθεί κοντά σε αυτή τη θέση. Είδα και σημαντικούς καλλιτέχνες, αν μου επιτρέπετε, να αναδημοσιεύουν αυτή την ανακοίνωση και να στηρίζουν την κινητοποίησή σας. Ακόμη και πολύ γνωστούς τραγουδιστές που καταλαβαίνουν και εκείνη την κόπωση την οποία εφίσταται το προσωπικό που του συνοδεύει. Μα το ξέρουμε, μα δουλεύουμε μαζί, είμαστε στον ίδιο χώρο. Και ο καλλιτέχνης, όταν έχει κάθε μέρα παράσταση σε διαφορετική πόλη, μην νομίζετε ότι είναι λιγότερο. Έχει μεγάλο κόπο, τους ίδιους, διότι δεν είναι μόνο η παράσταση. Είναι το ταξίδι από πόλη σε πόλη, είναι η προετοιμασία, είναι το να καθίσεις στο ξενοδοχείο σου, να θυμηθείς το ρόλο, να προετοιμαστείς, να φτάσεις στο θέατρο, να κάνεις την πρόβα σου, να κάνεις την παράστασή σου με την ένταση της παράστασης, να φύγεις, να ξεκουραστείς, αν βρεις τον χρόνο σε ένα ξενοδοχείο και εσύ να ταξιδέψεις. Υπάρχει μια επιπλέον επιβάρυνση στους τεχνικούς που έχουν να μαζέψουν και όλο τον εξοπλισμό, όλο αυτό που υπάρχει, να ταξιδέψουν. Συγκεκριμένα ο Γιάννης οδηγούσε και τα φορτηγά, δηλαδή δεν είχε ξεκούραση οδηγός, δηλαδή, ο Γιάννης, ούτε καν στη διαδρομή.
βρέθηκε να οδηγεί το φορτηγό με τον εξοπλισμό. Εν πάση περιπτώσει. Είναι Ο Γιάννης είχε φύγει ξημερώματα από την Κατερίνη προς την Πρέβεζα. Ενδεχομένως με 2 ώρες ξεκούραση, διότι 11 το πρωί στα Γρεβενά, αν μετρήσουμε τις αποστάσεις, δεν βγαίνει. Η συναυλία τέλειωσε στις 12.30 ώρα, μέχρι να μαζευτούν είχε πάει 2-3, μέχρι να μπουν τα πράγματα στο φορτηγό 4, 2 ώρες να ξεκουραστείς, 7 η ώρα ήταν στον δρόμο. Γιατί αν δούμε τις αποστάσεις, δεν υπήρχε ξεκούραση. Δεν ήμασταν παρόντες όμως, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσα εξελίχθηκε, αλλά το έχουμε ζήσει πάρα πολλές φορές να επαναλαμβάνεται αυτό το σκηνικό σε πολλές περιοδίες. Εδώ χρειάζεται να μπουν κανόνες. Έχει βγάλει μαλλιά η γλώσσα μας να ζητάει από την επιθεώρηση εργασίας τα τελευταία 3 χρόνια, παρακαλάμε από την επιθεώρηση εργασίας να γίνουν έλεγχοι. Αν δεν υπάρχουν έλεγχοι, ξεχαρβαλώνεται όλο το σύστημα. Έτσι είναι. Να υπάρχουν έλεγχοι επιτόπου από την επιθεώρηση εργασίας. Ένα Υπουργείο Εργασίας να φέρει κανόνες τα εργασιακά, να επαναφέρει τις συλλογικές συμβάσεις. Ένα Υπουργείο Εργασίας να μην προσπαθεί να φέρει τις 13 ώρες που ακούμε τώρα. Διότι το νόμιμο ωράριο αυτή τη στιγμή είναι στις 8. Φανταστείτε αν αυτή τη στιγμή είναι στις 8 ώρες, τι πρόκειται να γίνει αν πάει στις 13 ώρες. Το νόμιμο ωράριο είναι στις 8. Εγώ αντιλαμβάνομαι ωστόσο ότι οι συνάδελφοί σας, με όλο αυτό που μου περιγράψατε, δουλεύουν κοντά στις 22 ώρες το 24ωρο, έτσι δεν είναι? Αν σκεφτείς ότι κουβαλάς, έχει να βγάλεις την παράσταση, αφού στήσεις πρώτα, μετά να μαζέψεις, μετά να ταξιδέψεις, να οδηγήσεις ο ίδιος το φορτηγό και πάλι την ίδια διαδικασία, στήσιμο, παράσταση, δηλαδή είναι ασφικτικό το χρονοδιάγραμμα. Υπάρχουν και συναυλίες που δίνονται κάθε μέρα και σε άλλη πόλη, δηλαδή την επόμενη μέρα πάμε αλλού. Αυτός είναι ο κανόνας. Και παίζουμε το βράδυ, αυτός είναι ο κανόνας. Και το θέατρο και η συναυλία, αυτός είναι ο κανόνας. Εγώ θα έλεγα ότι οι εκδηλώσεις αυτές οι καλοκαιρινές, επειδή ξέρω και αγαπώ την περιφέρεια, το έχω πει πολλές φορές, ξέρω ότι είναι ανάσα για την περιφέρεια. Τις περιμένει ο κόσμος εκεί πώς και πώς. Να δει μια ωραία παράσταση. Έχουμε πάρα πολύ ωραία φεστιβάλ. Να απολαύσει τους αγαπημένους του καλλιτέχνες που είναι και πολύ δημοφιλείς. Εγώ το καταλαβαίνω ότι είναι μεγάλη ανάγκη και είναι ωραίο αυτό που επιτελείται αυτό το έργο το καλοκαίρι. Όμως παρόλα αυτά πρέπει να σκεφτούμε και τους εργαζόμενους. Και δεν είναι όλα θέμα κόστους όπως λέτε εσείς. Δηλαδή η παραγωγή ας πούμε σκέφτεται ότι δεν έχω δυνατότητα να τους αφήσω να διανυκτερεύσουν εκεί και να φύγουν το πρωί. Οπότε του σκοτωμού μαζέψτε τα, φύγαμε, πάμε, την άλλη μέρα παίζουμε. Δεν γίνεται έτσι. Ή τουλάχιστον να αυξηθεί το προσωπικό. Υπάρχουν περιοδίες, ακόμη και μεγάλα σχήματα τα οποία ταξιδεύουν από μία πόλη σε μία άλλη πόλη του εξωτερικού, οι οποίοι με ελάχιστη διαφορά, αλλά είναι άλλο το προσωπικό. Είναι άλλο το προσωπικό. Αυτοί που κάνουν τη συναυλία στην Αθήνα είναι άλλοι, αυτοί που κάνουν τη συναυλία στη Θεσσαλονίκη είναι άλλοι. Ναι, σωστά. Δεν είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Που γυρίζουν όλη την Ελλάδα βεβαίως. Αυτό που λέτε 18 και 19 και 20 και 22 ώρες είναι αλήθεια. Αυτό όμως, εάν υπήρχε μια επιθεώρηση εργασίας, γιατί εμείς έχουμε στείλει και στοχευμένα, πηγαίνετε το τώρα εκεί. Γιατί έχουμε μιλήσει ξανά κύριε Κεχαγιόγλου και σήμερα το πρωί στις 11 θα είστε συγκεντρωμένοι στο Υπουργείο Εργασίας. Σήμερα το πρωί λοιπόν στις 11 ζητούμε από την επιθεώρηση εργασίας να εισακουστούμε και από το Υπουργείο Εργασίας να μπουν κανόνες, να επανέλθουν οι συλλογικές συμβάσεις, οι οποίες υπήρχαν, οι οποίες βάζαν κανόνες, οι οποίες κρατούσαν ένα ενιαίο πλαίσιο των εργασιακών σχέσεων, γιατί η υγεία και η ασφάλεια είναι από τις μη διαπραγματεύσιμες πλευρές της εργασιακής σχέσης. Αυτό πρέπει να τονίσουμε. Το περιστατικό πρέπει να μας αφυπνήσει. Δεν φτάνει ούτε μία 24ωρη, μία 48ωρη. Χρειάζεται η μνήμη να μην αφήσει να ξεχαστεί το γεγονός για να μην έχουμε ξανά τα ίδια. Να μην ξεχαστεί το γεγονός, να μεταφέρουμε και εμείς τη θλίψη μας για το χαμό του συναδέλφου σας. Καλή δύναμη, κουράγιο και μακάρι να καταφέρετε να διεκδικήσετε και να πετύχετε καλύτερες συνθήκες στην εργασία σας, κύριε Κεχαγιόγλου. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την σημερινή επικοινωνία. Θα είμαστε σε επαφή σε κάθε περίπτωση. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Αυτά λοιπόν. Όλοι έχουμε ανάγκη να δούμε μια συναυλία, να απολαύσουμε μια παράσταση, αρκεί να μην γίνεται με εξαντλητικές συνθήκες για τους ανθρώπους που στείνουν όλα αυτά και προετοιμάζουν όλα αυτά για να τα απολαύσουμε εμείς.